θέμα του AIDS υπάρχει ελπίδα. Και την ακούσετε σήμερα το βράδυ. Η κυρία Μαρία Παγιανίδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Η κυρία Παγιανίδου, που είναι δημοσιογράφος, είναι πρώην ασθενής AIDS. Και βγαίνει και το λέει ανοιχτά. Και θα μιλήσει για τον αγώνα που έκανε. Και θα δώσει αυτό που σας έλεγα λίγο πριν. Την ελπίδα. Λέμε δεν υπάρχει θεραπεία για το AIDS και άνθρωποι που πεθαίνουν κάθε χρόνο, κάθε μέρα. Εγώ είχα πλήρες AIDS για 12 χρόνια. Πέρασα όλες τις ασθένειες και ξαναγύρισα και ξαναπήγα. Και τώρα είναι μια χαρά, χωρίς γιατρούς και χωρίς φάρμακα του AIDS. Αμέσως μετά ο κύριος Θάνος Παπαστόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Παπαστόπουλε. Ο γιατρός στην εκπομπή μας, επιμελητής δερματολογίας στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, πάρα πολύ χρήσιμος. Έλεγα λίγο πριν ότι πριν από ένα περίπου μήνα έγινε ένα συνέδριο διεθνές στην Αθήνα και οι διαπιστώσεις ήταν πάρα πολύ μελαγχολικές για όλους μας. Για την περίπτωση του AIDS. Είπαν λοιπόν ότι οι Έλληνες ίσως έχουν χαλαρώσει λιγάκι τα μέτρα προστασίας. Και τα μέτρα προστασίας είναι συγκεκριμένα. Προφυλακτικό όταν κάνουμε έρωτα. Να τα λέμε τα πράγματα καθαρά, να μην κρυμώσουμε το δάχτυλό μας. Έχουν διαπιστώσει λοιπόν από έρευνες που έχουν κάνει και μελέτες επιστημονικές ότι οι ερωτικές σχέσεις στην Ελλάδα έχουν πάρει έναν δρόμο επικίνδυνο. Μη προφύλαξης. Αύξηση των κρουσμάτων. Εκεί πέρα υπάρχει μια άδεια θέση. Θέλω να καλέσω τον σύζυγό σας. Κυρίες και κύριοι, είναι ο σύζυγος της κυρίας Παπαγιανίδου. Παντρεμένη 3 χρόνια. Ξέρει βεβαίως ότι υπάρχει ζήτημα. Πώς το αντιμετώπισε? Ας το ρωτήσουμε. I've been studying that subject matter since 1984, and I knew that being positive doesn't mean that you are sick or that there's a virus. So I knew that she had nothing. Ήξερα από το 1984 μελετάει αυτό το θέμα. Ήταν φοιτητής βιολογίας στο Μόντρεαλ το 1984 και ήξερα ότι το να είσαι οροθετικός δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι έχεις κάποιον ιό. Ο Ζιλ μου παρουσίασε την άλλη πλευρά του θέματος. Το 2006 ήταν πολύ μεγαλύτερο σοκ όταν πληροφορήθηκα ότι υπήρχε άλλη άποψη πάνω στο AIDS. Αφού είχα επιζήσει όλα αυτά τα χρόνια, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, πέρασα από 40 κύματα. Κόντεψα να τυφλωθώ, κόντεψα να χάσω το μυαλό μου, έπαθα αμνησία, δεν θυμόμουν ποια είμαι, θα πέθαινα και δεν θα ήξερα ότι υπάρχει άλλη άποψη για το AIDS. Και ο Ζιλ μου έδειξε ότι το τεστ που είχα κάνει δεν ανοιχνεύει τον ιό HIV. Γιατί ο ιός HIV δεν έχει ποτέ απομονωθεί. Δεν έχει εντοπιστεί ποτέ και πουθενά. Αυτό είναι το φυλάδιο, το ένθετο, το εσόκλειστο φυλάδιο στο τεστ της Abbott. Ο Γκάλα μαζί με την Abbott βγάλανε το τεστ αντισωμάτων. Το τεστ αυτό και όλα τα τεστ που κυκλοφορούν, τα Western Blot κτλ., γράφουν στο εσόκλειστο φυλάδιο που δεν μας το δείχνει κανένας. Και θέλω να το βγάλαμε εδώ σε φωτοτυπία γιατί είναι μικρό. Εδώ είναι το σημείο αυτό, ευαισθησία και τοξικότητα. Επί του παρόντος, δεν υπάρχει κανένα αναγνωρισμένο πρότυπο για τον προσδιορισμό της παρουσίας ή απουσίας αντισωμάτων έναντι του HIV-1 και του HIV-2 στο ανθρώπινο αίμα. Το γράφει το τεστ. Αυτό εδώ το εσόκλειστο φυλάδιο δεν το δείχνει ποτέ σε κανέναν. Αν το ζητήσεις από τους γιατρούς, σου λένε απαγορεύεται από το κράτος. Στο Υπουργείο έχω στείλει εξώδικο, εδώ και 2 χρόνια, να μας παρουσιάσουν τις αποδείξεις πότε απομονώθηκε ο ιός και πού είναι το πρώτο πείραμα ότι ο ιός, υπάρχει ο ιός HIV και μπορεί να προκαλέσει τον θάνατο του νοσοποιητικού, των κυτάρων του ανθρώπινου οργανισμού. Δηλαδή, δεν είναι το θέμα μόνο αν υπάρχει ο ιός HIV, αλλά και πού είναι η απόδειξη ότι προκαλεί το AIDS. Εκείνο που έχει σημασία είναι αυτό που λέτε. Εγώ σας παρουσιάζω τεκμήρια επιστημονικής απάτης. Ναι. Και όχι ότι υπάρχει επιστημονική απάντηση στο θέμα του AIDS. Ναι, λέτε. Όχι, να σας δείξω τα τεκμήρια. Βγήκε πέρυσι το βιβλίο της Janine Roberts, Fear of the Invisible, η οποία μετέφρασε στα αγγλικά και το δικό μου βιβλίο, γιατί πρέπει κάπου να σταματήσει αυτή η κοροϊδία. Όπου παρουσιάζει την αρχική μελέτη του Γκάλου. Τη βρήκε το χειρόγραφο της μελέτης. Διαγραμμένα ό,τι δεν τον βόλευε. Πουθενά δεν υπάρχει απόδειξη. Και διαγραμμένα ό,τι δεν τον βόλευε, αυτές οι 2 σειρές λέει, παρά τις εντατικές ερευνητικές προσπάθειες, ο αιτιακός παράγοντας του AIDS δεν έχει εντοπιστεί. Το έσβησε αυτό και έδωσε την εργασία για δημοσίευση στο Science. Αυτή τη στιγμή 37 επιστήμονες σε όλο τον κόσμο ζητούν από το Science να αποσύρει αυτή την αρχική εργασία. Εκεί στηρίζεται όλο το οικοδόμημα του AIDS.
Ξέρετε, όταν γίνεται κάποιο διάλειμμα, διαφημιστικό ή βίντεο, βγαίνω έξω και βλέπω πάρα πολύ γρήγορα τα τηλεφωνήματά σας που είναι εκατοντάδες και σήμερα. Εκείνο που λέτε οι περισσότεροι από εσάς είναι αφήστε την κυρία Παπαγιαννίδη να μιλήσει. Όλοι αναζητάμε μια ελπίδα. Ένα αισιόδοξο μήνυμα. Και μας το δίνει η κυρία Παπαγιαννίδη σήμερα το βράδυ. Μια κυρία η οποία προσβλήθηκε από τον ιό και λέει ζω. Και έχει παντρευτεί εδώ και 3 χρόνια και ζει μια κανονική ζωή. Ήθελα να πω ότι δεν είμαι μοναδική, ούτε ξεχωριστή περίπτωση. Είμαι μονάχα ξεχωριστή από την άποψη ότι βγαίνω δημόσια και μιλάω. Υπάρχουν χιλιάδες σε όλο τον κόσμο σαν εμένα, οι οποίοι έχουν απλώς αφήσει τα φάρμακα. Γιατί βγαίνετε δημόσια και μιλάτε? Γιατί... Το θεωρώ πολύ τολμηρό και θαραλέο. Και κοιτάξτε να δείτε, πρώτα απ' όλα δεν μιλούσα και δεν θα μιλούσα ποτέ όσο δεν είχα κάτι να πω στην υπόθεση αυτή. Από την ώρα που έπαιζαν στα χέρια μου όλα αυτά τα τεκμήρια, δεν μπορούσα να μιλήσω. Εκεί πια λες δεν είναι δυνατόν. Θέλω να το συζητήσω. Άνθρωποι είμαστε. Δηλαδή θα τα πάρω εγώ αυτά τα τεκμήρια και θα τα κρατήσω στο σπίτι. Οι γιατροί του AIDS εφαρμόζουν το πρωτόκολλο του AIDS, το οποίο είναι σφαλερό και έχει αποδειχθεί. Έπειτα, από την ώρα που εγώ θεωρώ ότι δεν έχω τίποτα, όλα τα τεκμήρια μου το δείχνουν, θέλω να κάνουμε με τον άντρα μου παιδί. Αν κάνω παιδί, επειδή βρέθηκα κάποια στιγμή οροθετική σε ένα τεστ που δεν ανιχνεύει τον ιό, και να το χαρτί, το πρωτόκολλο του AIDS πάλι λέει ότι θα δώσω στο παιδί μου AZT για 40 μέρες. Έχουν μειώσει, λέει πάλι τη δόση. Αλλά το AZT είναι ένα φάρμακο τοξικό. Εφευρέθηκε για τον καρκίνο. Με τον άντρα έχετε κανονικές. Κανονικότατες. Χωρίς προφυλακτικό. Χωρίς κανένα προφυλακτικό, διότι γνωρίζουμε. Στο θέμα του AIDS, αν γνωρίζεις, ζεις. Αν δεν γνωρίζεις, πεθαίνεις. Γιατρέ, πέστε μου λίγο. Με όλο το σεβασμό στην άποψη της κυρίας Παπαγιαννίδου, ειλικρινά σεβασμό, ας πούμε, ότι είναι χειροπιαστό παράδειγμα. Θέλω να θυμίσω στην κυρία Παπαγιαννίδου ότι έχουν ανακοινωθεί αρκετά περιστατικά αυτοίασης. Αρκετά. Χωρίς καμία θεραπεία, χωρίς καμία παρέμβαση. Μπορώ να σας φέρω και τα... Αλλά δεν θέλω να σταματήσω, γιατί σέβομαι την άποψή σας, αλλά επειδή δεν μπορώ να δεχτώ ότι υπάρχει μια παγκόσμια συνωμοσία, δηλαδή, εντάξει, να δεχτώ σε έναν βαθμό ότι κάποιοι επιστήμονες χρηματίστηκαν από κάποιες εταιρείες και έκαναν κλπ. Αλλά να είναι αυτή η παγκόσμια συνωμοσία, δηλαδή να αφορά όλους τους επιστήμονες όλων των χωρών. Απάντηση, κυρία Παπαγιαννίδου. Είναι λίγο δύσκολο. Πρώτα απ' όλα θέλω να διορθώσω το εξής. Με όλο το σεβασμό σας λέω, έτσι, με πολύ καλή πρόθεση. Το καταλαβαίνω. Δεν έχω άποψη. Καμία άποψη. Θέλω τις αποδείξεις. Είναι άποψη αυτό? Ακούστε με λίγο. Είναι άποψη. Εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Ένα πλάκα πολύ. Συγγνώμη, θέλω να μιλήσω στους τηλεθεατές, γιατί είναι και λίγο πέρα. Και εδώ πέρα αντιμετωπίζουμε ένα ζήτημα, ένα φαινόμενο, αν θέλετε. Έχουμε μια έγκριτη συναδελφό μου. Είναι δημοσιογράφος στο Βήμα, η κυρία Παπαγιαννίδου. Η οποία λέει από πότε έχετε προσληφθεί? Από το 1985, ουσιαστικά από την αρχή του AIDS. Μάλιστα. Η ιστορία μου είναι ταυτόσιμη. 1985, πριν από 24 χρόνια, προσβάλλεται από τον ιό του AIDS. Διαπιστωμένο, εξετάσεις, ναι, είσαι οροθετική, ναι, αρρώστησες. Ζει, έχει παντρευτεί 3 χρόνια, έχει σχέσεις με τον σύζυγό της, ο οποίος δεν έχει προσβληθεί. Η ίδια λέει ότι ζω, είμαι καλά. Και θα έλεγα ότι ανατρέπει τα πάντα που ξέρουμε μέχρι τώρα από πλευράς ιατρικής μεθοδολογίας. Αν δεν μας δείξει το Υπουργείο τις αποδείξεις της ύπαρξης αυτού του ιού, δεν μπορεί να δίνει υποχρεωτικά θεραπεία στα νεογέννητα. Δεν θα δώσει υποχρεωτικά θεραπεία στο μωρό μου για κάτι που δεν έχει τις αποδείξεις ότι υπάρχει. Ας γράψουμε λοιπόν τον επίλογο στη μήνυμα στην εκπομπή. Θέλω να ξεκινήσω από τον κύριο. Ο καθένας τώρα πλέον θα ερωτηθεί για να πάρει μια θέση στο ζήτημα αυτό. Κύριε Παπαγιαννίδου, θέλω να κλείσουμε εσάς. Όχι, 2 λεπτά. Ναι, εντάξει. Περιμένω. 2 λεπτά. Σας εκτιμώ πάρα πολύ και σας συμπαθώ πάρα πολύ. Και θεωρήσατε ένας θαραλέος άνθρωπος. Προσέξτε τι θα πείτε. Είναι ο επίλογος εκπομπής. Τι μήνυμα θέλετε να δώσετε και σε αυτούς που έχουν δυστυχώς προσβληθεί, αλλά και σε όλους αυτούς, και μιλάω για τα κορίτσια, που είναι εκτεθειμένα στο πρόβλημα. Και τα αγόρια. Και τα αγόρια. Ναι, εντάξει, στην ηλικία αυτή εννοώ. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα κάτι πολύ απλό. Όταν πάμε να κάνουμε το τεστ, να ζητήσουμε αυτό το φυλάδιο. Είναι στο κουτί του τεστ. Οφείλουν να μας δείχνουν το εσώκλειστο φυλάδιο. Εμείς τα πληρώνουμε. Οι Έλληνες φορολογούμενοι. Όλα τα άλλα, ψάξτε τα. Κοιτάξτε τα και βγάλτε τα δικά σας συμπεράσματα. Αλλά μελετήστε τα. Μην βασίζεστε την ενημέρωση που παίρνουμε. Γιατί μας αποκρύπτουν στοιχεία. Αυτό έχω να πω. Υπάρχει όμως ζήτημα. Βεβαίως υπάρχει. Τεράστιο. Τεράστιο. Ζήτημα ενημέρωσης, όπως είπατε όλοι. Υπάρχει κίνδυνος.
Βεβαίως υπάρχει κίνδυνος. Από την ώρα που κάνεις το τεστ και βγαίνει το τεστ θετικό, κόβονται τα γόνατά σου. Καταστρέφεται η ζωή σου. Εσύ απλά, από ό,τι καταλαβαίνω, αμφισβητείτε την ιατρική αντιμετώπιση του ζητήματος. Στο σύνολό της. Έχω φέρει τον όρκο του Ιπποκράτη που λέει να μην δίνει θανατηφόρο φάρμακο στους ασθενείς. Αυτή τη στιγμή η κυρίαρχη αιτία θανάτου των οροθετικών είναι η ακύρωση του ύπατος. Αυτό είναι παρενέργεια των φαρμάκων. Δεν είναι ασθένεια του AIDS. Δίνονται θανατηφόρα φάρμακα που δεν θεραπεύουν, σκοτώνουν. Κανείς δεν έχει επιζήσει. Εμείς τα πληρώνουμε αυτά. Οι Έλληνες φορολογούμενοι. Λοιπόν, ζητήστε τις αποδείξεις. Αυτό λέω μόνο. Ενημέρωση δεν θέλετε. Γιατί δεν μας το λένε αυτό. Είναι θέμα ποιότητας της ενημέρωσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που σπουδάσατε αυτό. Ήταν μια από τις ερωτήσεις που εγώ χάρηκα.